Μέλη φοιτητικών συλλόγων συγκεντρώθηκαν το πρωί έξω από το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης, κρατώντας πανό που έγραφε «Τέρμα πια η κοροϊδία, πάρτε από την ανάπτυξη και δώστε μας βιβλία». Αιτία, ανακοίνωση του Συνδέσμου Εκδοτών Επιστημονικών Βιβλίων, οι οποίοι ενημέρωναν τους φοιτητές ότι δεν πρόκειται να προχωρήσουν σε διανομή συγγραμμάτων για το χειμερινό εξάμηνο, αν προηγουμένως δεν αποπληρωθούν οι ληξιπρόθεσμες οφειλές από το Υπουργείο Παιδείας. Εδώ πέρα συγκεντρωθήκαμε λόγω των περικοπών που βγήκε η ανακοίνωση από το ΣΕΒΙΟ όσον αφορά το ακαδημαϊκό της 17-18 και το χειμερινό εξάμηνο το οποίο διανύουμε αυτή τη στιγμή. Εμείς διεκδικούμε να μην γίνει καμία περικοπή όσον αφορά τα συγγράμματά μας. Όχι και μόνο σε αυτό, γιατί ένα τέτοιο βήμα προμηνεί και να γίνει και μια περικοπή όσον αφορά και το στεγαστικό επίδομά μας. Εμείς διεκδικούμε καμία περικοπή και μόρφωση και ζωή στο ύψος των αναγκών μας. Το πρόβλημα έχει προκύψει από την προηγούμενη εβδομάδα μετά την ανακοίνωση του ΣΕΒΙ των εκδοτών ουσιαστικά που λένε ότι επειδή είναι απλήρωτοι από την κυβέρνηση από το θερινό εξάμεινο 2015-2016 θα σταματήσουν τη διανομή των δωρεάν συγγραμμάτων. Εμείς δεν πρόκειται να τα ανεχτούμε αυτό γιατί δεν φτάνει η υποχρηματοδότηση στην παιδεία που έχει φτάσει το 80% στα πανεπιστήμια. Οι ελλείψεις των καθηγητών είναι πάρα πολλές, πληρώνουμε τα αναλώσιμα από την τσέπη μας. Οι ελληνικές οικογένειες δίνουν 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο για να σπουδάνουν τα παιδιά τους. Σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, τώρα μας παίρνουν για το βιβλίο από το χέρι. Η συνολική οφειλή σήμερα φτάνει στα 55 εκατομμύρια ευρώ και αφορά τα δύο εξάμηνα της περσινής ακαδημαϊκής χρονιάς και το θερινό εξάμηνο του 2016. Έχουμε να πληρωθούμε ένα χρόνο και ήδη η φετινή εκδοτική παραγωγή των πανεπιστημιακών συγγραμμάτων σχεδόν έχει ολοκληρωθεί. Δηλαδή μιλάμε για ένα επιπλέον κόστος το οποίο επιβαρυνόμαστε καθαρά εμείς οι εκδότες. Σε περίπτωση που δεν λυθεί το πρόβλημα από το Υπουργείο Παιδείας, εσείς δεν θα χορηγήσετε τα συγγράμματα? Αυτή την απόφαση έχουμε πάρει. Είναι ένα μέσο ποίησης προς το Υπουργείο γιατί πρέπει να μας δώσουν κάποια χρήματα, μπορούμε να κινηθούμε. Το Υπουργείο Παιδείας αναζητά νέους τρόπους τιμολόγησης προκειμένου να επισπευθούν οι διαδικασίες αποπληρωμής. Ο αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Γιώργος Αγγελόπουλος συναντήθηκε το πρωί με αντιπροσωπεία φοιτητών στην Αθήνα και δεσμεύτηκε ότι το πρόβλημα θα λυθεί άμεσα και τα συγγράμματα θα δοθούν και φέτος δωρεάν. Με ανησυχία παρακολουθούν την εξέλιξη των συζητήσεων και οι πανεπιστημιακοί, καθώς σε λιγότερο από 10 ημέρες οι φοιτητές θα πρέπει να έχουν στα χέρια τους τα βιβλία για το χειμερινό εξάμηνο της ακαδημαϊκής χρονιάς. Εκφράσαμε την ανησυχία μας στο Υπουργείο όταν διαπιστώσαμε ότι υπάρχει ένα θέμα, αλλά πήραμε την διαβεβαίωση ότι τα πράγματα θα κυλήσουν ομαλά και την φετινή χρονιά. Επομένως περιμένουμε από μέρα σε μέρα να αρχίσει η διανομή των συγγραμμάτων. Οι πρώτες αντιδράσεις του Υπουργείου Παιδείας δια του Γενικού Γραμματέα κ. Αγγελόπουλου κρίνονται ως θετικές. Απομένει τα υπεσχημένα να εφαρμοστούν ώστε να αποφέρουν αποτελέσματα άμεσα, αναφέρει σε σχετική ανακοίνωση ο ΣΕΒΙ. Αυτό, ωστόσο, δεν μεταφράζεται ακόμη σε άρση της αναστολής διανομής συγγραμμάτων, αλλά σε τήρηση στάσης αναμονής. Καθώς, σύμφωνα με το ΣΕΒΙ, το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί είναι συνέπεια υπερβολικής καθυστέρησης και συγχρόνως βαρύτατης εισόρευσης χρέους.